Γεια σας, ονομάζομαι Παπαδόπουλος Ηλίας. Αυτό που θα σας δείξω σίγουρα μας ενδιαφέρει όλους. Σίγουρα είναι η καιρή πάρα πολύ δύσκολη και ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να συμβεί στη ζωή μας είναι αυτό εδώ. Είναι μια ιδέα στην οποία εμπνευστής της είναι ο Θεόδωρος Σιαμαντάς και έχει σαν στόχο την εξοικονόμηση χρημάτων των καταναλωτών αλλά και την αύξηση εισοδήματος των παραγωγών. Θα δούμε παρακάτω αναλυτικά πώς γίνεται. Μια εκπληκτική ιδέα, η οποία μπορεί να μας βγάλει από το οικονομικό αδιέξοδο, να μας οδηγήσει στην οικονομική άνεση και ασφάλεια, να μας δώσει την αξιοπρέπειά μας την οποία την έχουμε χάσει σήμερα και να γεμίσει το πορτοφόλι μας. Μια φανταστική επιχείρηση η οποία βασίζεται σε 4 άξονες. Οικονομία στα καύσιμα, οικονομία στα προϊόντα καθημερινής ανάγκης ειδών σούπερ μάρκετ, προβολή της επιχείρησής σας και δημιουργία αποθετικού εισοδήματος. Δημιουργία πρακτηρίου προϊόντων από παραγωγούς του καταναλωτή με τιμές χονδρικής. Η εταιρεία έχει σαν στόχο τη δημιουργία πρακτηρίων σε όλη τη χώρα, στα οποία θα παίρνει τα προϊόντα από τους παραγωγούς σίγουρα σε καλύτερη τιμή, γιατί δεν θα υπάρχουν μεσάζοντες και θα φτάνουν στα χέρια του καταναλωτή σε χαμηλότερες τιμές, με αποτέλεσμα παραγωγοί και καταναλωτές να είναι κερδισμένοι. Για όλα τα μέλη της εταιρείας που διατηρούν κάποια μορφή επιχείρησης, άσχετα με το αν θα έχουν σχέση με προϊόντα πρώτης ανάγκης και θέλουν να κάνουν προσφορά στα μέλη του άπαξ, θα την καθορίζουν βέβαια οι ίδιοι και θα γίνεται δωρεάν μέσω των σελίδων του άπαξ σε όλο τον κόσμο. Δημιουργία εισοδήματος, οικονομία στα καύσιμα, λιανική πώληση, αμοιβή σύστασης για κάθε άτομο που θα βάζουμε στην ιδέα αυτή, ένα παθητικό εισόδημα από επαναληπτικές αγορές, πόρους ανάπτυξης δικτύου, εκδοτικό κέρδος σούπερ μάρκετ, ένα παθητικό εισόδημα από αγορές σούπερ μάρκετ και πόρους σύστασης προμηθευτών. Σίγουρα θα κερδίζουμε πάνω από το 30% σε κάθε λιανική πώληση, δηλαδή από τις αγορές που θα κάνει κάθε μέλος από το πρατήριο αυτό θα έχει κέρδος 30%. Αν βάλουμε βέβαια μέσω όρο κάθε οικογένεια το λιγότερο να δίνει 300 ευρώ σε μάρκετ για είδη πρώτης ανάγκης, με 30% έκπτωση κερδίζουμε γύρω στα 90 ευρώ το μήνα. Χρήματα που όλοι μας έχουμε σήμερα ανάγκη, χρήματα τα οποία μπορούμε να τα επενδύσουμε κάπου αλλού. Και το βασικότερο είναι να μπορούμε να μοιραστούμε ξανά κάτι το οποίο μας έχουν σβήσει από τη ζωή μας και βέβαια πρέπει όλοι να βάλουμε ένα χέρι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε σίγουρα πρώτα τον εαυτό μας και μετά όλους τους άλλους. Περιμένω μηνύματά σας για τυχόν απορίες ή για τη συνεργασία. Ευχαριστώ πολύ.